Γεια σας! Είμαι η Ελένη από το Little Hands και σήμερα θα φτιάξουμε αρωματικά, αφράτα και πανεύκολα muffins μήλου, κατάλληλα από 6 μηνών, χωρίς κανένα γλυκαντικό. Πάμε να ξεκινήσουμε! Τι θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε τα muffins μήλου? Τα υλικά είναι πολύ απλά, εύκολα, το μόνο που χρειάζεται μία μικρή προετοιμασία είναι το βασικό υλικό, ο πουρές μήλου που θα σας εξηγήσω πώς γίνεται. Θα χρειαστούμε λοιπόν 200 γραμμάρια πουρέ μήλου. Για το πουρέ μήλου θα χρειαστούμε 2 μήλα, τα οποία αφού τα ξεφλουδίσουμε θα κόψουμε κυβάκια και θα τα βάλουμε σε μία μικρή κατσαρόλα να βράσουν για 10 με 12 λεπτά. Στη συνέχεια θα τα σιρώσουμε και θα τα αλέσουμε και θα πολυτοποιήσουμε και έτσι θα έχουμε το πουρέ μήλου. Προτείνω να κάνετε περισσότερη ποσότητα και να την έχετε και στην κατάψυξη, γιατί πραγματικά θα σας φανεί πολύ χρήσιμο και για άλλες παρασκευές, όπως pancakes μήλου, είτε τα muffins μπορείτε να τα κάνετε cake και γενικά καλό είναι να υπάρχει. Αν έχετε λοιπόν μήλα που τώρα είναι η εποχή τους, είναι ότι καλύτερο. Άρα, ξαναλέω, 200 γραμμάρια πουρέ μήλου, 2 αυγά, 70 γραμμάρια γιαούρτι, χρησιμοποιώ πρόβιο, εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Θα χρειαστούμε 50 γραμμάρια νυφάδες βρώμης. Το αλεύρι που χρησιμοποιώ είναι αλεύρι από δίκο κοσιτάρι και το βρίσκεται και ως αλεύρι ζέας. 90 γραμμάρια αλεύρι από δίκο κοσιτάρι. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και θα χρειαστούμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και χυμό από μισό λεμόνι και προαιρετικά 40 γραμμάρια σταφίδες. Ξεκινάμε με τα αυγά, τα οποία θα χτυπήσουμε. Μπορείτε να δοκιμάσετε, στην περίπτωση που υπάρχει αλλεργία στο αυγό, υπάρχουν και τα υποκατάστατα αυγού, όπως το αυγό τσία ή το αυγό λιναρόσπορο, που χρειάζεται μία κουταλιά της σούπας κοπανισμένο λιναρόσπορο ή μία κουταλιά της σούπας τσία και 3 κουταλιές της σούπας νερό. Σας το έχω πει και στη συνταγή με τα μπιφτέκια αυτό το υποκατάστατο. Γενικά προτιμάμε αυγά ελευθέρας βοσκής ή βιολογικά. Συνεχίζουμε με το πουρέ μήλου. Γενικά το μήλο, ξέρω ότι όταν ξεκινάνε τις στέρες και αν ακολουθείτε τη μέθοδο baby led weaning, σας δυσκολεύει στο να το προσφέρετε γιατί είναι έτσι πιο σκληρό. Αλλά υπάρχουν τρόποι όπως αυτά τα muffin ή σε pancake ή τριμμένο καρότο μπορείτε να προσφέρετε ή μπορείτε να βράσετε λίγο καρότο για να μαλακώσει και έπειτα ή να το περάσετε στον ατμό και να το προσφέρετε. Γενικά υπάρχουν τρόποι. Συνεχίζω με το χυμό λεμονιού και το γιαούρτι. Το καλό είναι ότι μπορούμε να κάνουμε πολλές εναλλακτικές και αλήθεια αυτά τα muffins είναι πεντανόστιμα και πάρα πολύ αρωματικά και όπως σας είπα δεν έχουν κανένα γλυκαντικό, δηλαδή όλη τη γλύκα τους και την νοστιμιά τους την έχουν από το ίδιο το μήλο που βράζει, γι' αυτό κάνουμε πουρέ μήλου, για να βγάλει όλη του τη γλύκα και από τις σταφίδες εάν βάλουμε. Και αφού προσθέσαμε τα υγρά υλικά μας, συνεχίζουμε με τις νυφάδες, τις οποίες θα βάλουμε ολόκληρες, δεν χρειάζεται να τις αλέσουμε. Το αλεύρι από δίκο κοσιτάρι και το baking, τη μαγειρική σόδα και την κανέλα μέσα και αυτά. Αφήνουμε για το τέλος τις σταφίδες. Ανακατεύουμε καλά. Έχουμε προθερμάνει, να τι ξέχασα να σας πω, προθερμαίνουμε πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία γιατί είδατε πόσο γρήγορα γίνεται το μείγμα. Προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Προσθέτουμε και τις σταφίδες και ανακατεύουμε. Βλέπετε το μείγμα έχει αυτή εδώ την υφή και θα φουσκώσει ωραία και θα είναι πολύ αφράτο και πολύ νόστιμο. Και είμαστε έτοιμοι για να το βάλουμε στις φόρμες μας. Λοιπόν, το μείγμα όπως είπαμε δίνει 12 muffin. Θα τα γεμίσουμε αρκετά, εντάξει, θα φουσκώσουν λίγο.
και θα τα ψήσουμε έπειτα για 35 λεπτά με 40, ανάλογα και το φούρνο σας. Και πώς ξέρουμε ότι τα muffin και τα κέικ γενικά είναι ψημένα? Καταρχάς, για να μην ξεφουσκώσουν, δεν ανοίγουμε πριν τα 20 λεπτά το φούρνο μας και τσεκάρουμε με μία οδοντογλυφίδα ή ένα μαχαίρι, το βουτάμε όταν θεωρούμε ότι είναι έτοιμο. Θα δείτε, θα πάρουν και το χρώμα που βλέπετε εδώ στα έτοιμα. Και αν βγει στεγνό, σημαίνει ότι έχουν ψηθεί και είναι έτοιμα. Τα αφήνουμε να κρυώσουμε και τα απολαμβάνουμε. Τα αποθηκεύουμε και στο ψυγείο μετά, αν θέλετε. Γενικά, ότι επειδή δεν έχει γλυκαντικά, έχει το μήλο μέσα κτλ. Είναι πιο ευαίσθητα και αν θέλουμε να είμαστε σίγουροι, τα βάζουμε στο ψυγείο, είτε τα καταψύχουμε. Ξέρετε ότι η κατάψυξη είναι πολύ φίλη μου, οπότε προτείνω να τα έχετε και να τα βγάζετε οποτεδήποτε χρειαστείτε. Λοιπόν, θα γεμίσουμε και τις υπόλοιπες φόρμες. Αν θέλετε, πασπαλίζετε με λίγες νυφάδες βρώμης, όπως έχω κάνει εγώ, για πιο όμορφο αποτέλεσμα. Μπορούμε και όχι. Και πάμε στο φούρνο. Και τα muffins μας μετά από 30 με 35 λεπτά είναι έτοιμα. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Να σας πω ότι στο μικρό και σε μένα βασικά μας αρέσει πάρα πολύ να το σερβίρουμε με βούτυρο καρπών. Τι κάνω? Τα κόβω στη μέση και απλώνω αμυγδαλοβούτυρο μέσα, οπότε το τρώμε έτσι και είναι εξαιρετικό. Αλλά φυσικά τρώγονται και σκέτα. Και πάμε να σας κόψω ένα, να δείτε πόσο αφράτο είναι. Με το χέρι, μόνο έτσι καταλαβαίνουμε ότι είναι αφράτο, ξέρετε. Και να δοκιμάσω. Είναι πάρα πολύ νόστιμα. Έχουν από τη βιανέλα και το μήλο τη γεύση και η σταφίδα δίνει τη γλύκα. Για εμάς τους ενήλικες μπορεί να έχουμε συνηθίσει λίγο περισσότερο γλυκά, όχι εγώ δηλαδή, οι υπόλοιποι. Μπορούμε να βάλουμε από πάνω λίγο έξτρα μέλι για όποιον θέλει. Ενώ φυσικά, όπως σας είπα, ταιριάζει πάρα πολύ και το αμυγδαλοβούτυρο. Για να δείτε τη συνταγή αναλυτικά, μαζί με όλα τα tips της, αλλά και πληροφορίες σημαντικές για το πώς να προσφέρετε το μήλο σε βρέφη, αλλά και πώς να βάλετε τα μωρά σας και τα παιδιά σας στην κουζίνα, γιατί ξέρετε ότι στο Little Hands θέλουμε να μπαίνουν τα παιδιά στην κουζίνα. Δεν έχετε παρά να μπείτε στο αναλυτικό άρθρο, το link είναι κάτω από το βίντεο. Ενώ για ακόμα περισσότερες συνταγές και με μήλο και με πολλά άλλα φρούτα και λαχανικά και όχι μόνο, δεν έχετε παρά να μπείτε στο littlehandsblw.com και φυσικά να ακολουθήσετε σε όλα τα social, στο Instagram, στο Facebook, Pinterest και όπου σας αρέσει. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και πατήστε subscribe στο κανάλι, εγγραφή δηλαδή, και το καμπανάκι δίπλα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Μία φορά την εβδομάδα ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Yummy, yum, we're cooking with little hands. Γεια σας, γεια σας. Είναι πάντα αυτό το πρώτο που μετά είναι εντάξει, αλλά αυτό το πρώτο. Σήμερα θα φτιάξουμε παρέα. Ήθελα να πω και κάτι άλλο που το ξέχασα. Οπότε... Και αν σας άρεσε η συνταγή, θα σταματήσω να τρώω.